Hello, hello guys. Βρισκόμαστε στην Βουδαπέστη. Ένα πολύ ωραίο μέρος, μια υπέροχη τοποθεσία και περιμένω σε 1/4 θα ανοίξει η έκθεση του Van Gogh. Θα σας πάρω μαζί μου εννοείται. Θα δούμε αν επιτρέπονται οι κάμερες πρώτα και μετά θα σας πάρω μαζί μου. Για την ώρα θα σας δείξω εδώ το τοπίο. Γέφυρα Ελισάβετ, την οποία θα διασχίσουμε μετά για να πάμε στη Βούδα. Υπέροχο. Τρελαίνομαι για τα κτίρια αυτά. Τρελαίνομαι. Εδώ έχει μια καφετέρια. Αρκουδάκια εδώ. Εδώ είναι η έκθεση. Με την μπάλα εδώ στη μέση.